Πρώτα θα ακούσουμε, σε αυτό το κομμάτι θα πάμε στην Κάλυμνο για να ακούσουμε ένα πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί εκεί, κυρία Νεμοδουρά. Στην Κάλυμνο επειδή με τον νόμο Γεωργιάδη εξαφανίστηκε και η τοπική μονάδα υγείας, υπηρετούσαν 16 γιατροί στα ιατρεία του ΕΟΠΗ. Με τον νόμο Γεωργιάδη από το Μάρτιο του 2014 έμειναν από τους 16 2 και αυτή τη στιγμή 2 άνθρωποι, εκ των οποίων ο ένας είναι στους Λειψούς και ο άλλος παραμένει εκεί, καλείται να παράξει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας σε 16.000 μονίμους κατοίκους της Καλύμνου και στους χιλιάδες επισκέπτες και τουρίστες. Όλες τις μέρες Καταλαβαίνετε λοιπόν τι έχει υποστεί αυτή η χώρα σε αυτά τα 3 χρόνια της μεγάλης μεταρρύθμισης που συνέβη και κυρίως στον τομέα της υγείας. Και αυτό είναι και σε συνέχεια του φαρμάκου που είπαμε προηγουμένως. Διότι, να σας πω κάτι, θα μας τύχησε πολύ πιο φθηνά, εγώ οφείλω να το καταθέσω, εάν εξαφανίσαμε τον ελληνικό λαό και δεν υπήρχε ελληνικός λαός, οπότε τότε ούτε έξοδα περίθαλψης θα απαιτείται, ούτε έξοδα φαρμακευτικής θα απαιτούνται κτλ. Λοιπόν, αυτή είναι η αλήθεια. Θεωρώ και πιστεύω. Λοιπόν, ωραία, πάμε στην Κάλυμνο, παρακαλώ. Ότι στην κάλυψη που θα γίνει τώρα στα πλαίσια της πλήρους εφαρμογής των μέτρων και των υποσχέσεων, ότι θα επανέλθει, θα επανασυσταθεί η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας με την επάνωδο των εμπειρών γιατρών, να καλυφθεί και η Κάλυμνος. Στο παρόν, κυρία Νεμοδουρά, ξέρουμε ότι τα νοσοκομεία από μέρα σε μέρα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Κοιτάξτε, έχουν να γίνουν προσλήψεις μονίμου προσωπικού στα νοσοκομεία. Δεν υπάρχουν λεφτά, δεν υπάρχει τίποτα, δεν πληρώνουν, κυρία Νεμοδουρά. Επιτρέψτε μου όμως να σας πω ότι προγράμματα για την πρωτοβάθμια και για την νοσοκομιακή περίθαλψη είχαν καταναλωθεί εκατομμύρια. Σύμφωνοι είμαστε. Τώρα βελτιώνεται η κατάσταση. Θεωρώ ότι πρέπει να ξεκινήσουν όσο πάει χειρότερα. Αφήστε την πρέπει. Είστε γιατρός. Βελτιώνεται η κατάσταση. Εγώ περιμένω σαν γιατρός που υπηρετώ το σύστημα υγείας να γίνει επαλήθευση. Ακούστε, των 4.500 προσλήψεων στον χώρο της υγείας. Δεν πρόκειται να γίνει καμιά πρόσληψη. Ακόμα και αυτοί δεν θα ζήσουν. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Η κυβέρνηση έχει πει ότι θα κάνει πρόσληψη. Αφού βάλανε βέτο, κυρία Νεμοδουρά, οι θεσμοί. Κοιτάξτε, οι θεσμοί καλά θα κάνουν και αυτοί που τους αποτελούν να κοιτάξουν στην πατρίδα τους και τι γιατρούς έχουν. Εγώ άλλο σας ρώτησα. Όχι, δεν μπορεί να πάει. Λοιπόν, πρέπει να πάμε στο τελευταίο. Πρέπει ποιος διαφωνεί κανείς. Να πω μια κουβέντα. Έχουμε πολλά τηλέφωνα, μισό λεπτό, από φαρμακοποιούς ότι είναι απλήρωτοι εδώ και πάρα πολύ καιρό. Από το Φεβρουάριο είναι απλήρωτοι. Από το Φεβρουάριο. Από το Φεβρουάριο. Λοιπόν, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ένα, γιατί έχουμε μισό λεπτό, κυρία Μαρούπα. Πάμε πρώτα απ' όλα στην Κάλυμνο και στον κύριο Αποστολάτο για να τον ακούσουμε. Καλησπέρα, γεια σας κύριε Αποστολάτε. Καλησπέρα σας, καλησπέρα στο πάνελ, καλησπέρα και στην κυρία Βαρβάρα Νεμοδουρά, τη φίλη. Τι κάνετε τώρα, τι γίνεται κυρία Αποστολάτο και ποια είναι η απάντηση? Η απάντηση είναι ότι έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, είχαμε στείλει πάρα πολλά έγγραφα και στην προηγούμενη κυβέρνηση και είχαμε μιλήσει ειδικά για αυτά τα μέρη του Αιγαίου, τα νησιά τα οποία είναι απέναντι από τις ακτές της Μικράς Ασίας. Τους είχαμε μιλήσει για Task Force η Ελλάδα. Δυστυχώς τους είχαμε επισημάνει τους κινδύνους ότι δεν έπρεπε να γίνουν αυτές οι απολύσεις από τους γιατρούς του ΕΟΠΗ. Να σας δώσω ένα παράδειγμα στην Κάλυμνο. Υπηρετούσαν 8 γιατροί στο πρώην ΙΚΑ ΕΟΠΗ. Μετά το νόμο που πέρασε ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης έμειναν 2 γιατροί, οι υπόλοιποι 6 αποχώρησαν, διότι δεν ήθελαν για πολλούς και διάφορους λόγους να κλείσουν τα ιατρεία τους. Και αυτή τη στιγμή ένα νησί των 16.000 κατοίκων έχει μείνει με 2 γιατρούς. Και για να πω ότι και ο ένας γιατρός αυτή τη στιγμή τον έχουν στείλει μια απόσπαση στους Λειψούς. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα οξύδωτο πρόβλημα, όχι μόνο στην επαρχία Καλύμνου. Που όταν λέμε επαρχία Καλύμνου, εννοούμε για Κάλυμνο, Λέαρο, Πάτμο, Αστυπάλαια, Λειψούς, Αγαθονήσι, Ήμια, όπως είπατε προηγουμένως, γιατί και τα Ήμια ανήκουν στην Κάλυμνο. Και τα Ήμια δεν είναι γκρίζα ζώνη, τα Ήμια είναι Ελλάδα. Είναι η κοιτίδα του ελληνικού πολιτισμού. Δυστυχώς, το αστυνομικό κράτος κάνει ασκήσεις επί χάρτου στην Αθήνα τόσα χρόνια. Αυτό το έχουμε συζητήσει
και στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο. Τα ξέρει και η κυρία Ανεμοδρά, η οποία έχει χρηματίσει και πρόεδρος του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου. Τα έχουμε στήσει πάρα πολλές φορές. Δυστυχώς, κανένας υπουργός δεν κατεβαίνει κάτω, αν και τα έχουμε ζητήσει, έτσι, να λύσουμε τα προβλήματα επιτόπου. Διότι πάρα πολλοί δεν γνωρίζουν τι γίνεται στο Αιγαίο. Αυτή τη στιγμή, να σας δώσω ένα παράδειγμα, αυτή τη στιγμή τώρα με ένα μεριστικό. Είναι ένα νησί δίπλα από την Κάλυμνο με 47.000 κατοίκους και με 100.000 τουρίστες περίπου κάθε μέρα. Η κάθε αερομεταφορά η οποία γίνεται από τα νησιά του Αιγαίου κοστίζει στο ελληνικό δημόσιο 20.000 ευρώ. Η κάθε αερομεταφορά. Αυτή τη στιγμή συζητούσα πριν από μία ώρα με την πρόεδρο εδώ του Ιατρικού Συλλόγου. Γίνανε μέσα σε 2 μέρες 4 αερομεταφορές. Μάλιστα. Όπως καταλαβαίνετε, δείτε πόσο κοστίζει στον ελληνικό λαό. Που ενώ όλα αυτά μπορούσαν να είχαν λυθεί με τους γιατρούς αυτούς του πρώην ΙΚΑ, οι οποίοι δηλαδή, είναι ένα παράδειγμα, στην ΚΟ αυτή τη στιγμή υπήρχαν 18 γιατροί στο πρώην ΙΚΑ και αυτή τη στιγμή υπάρχουν μόνο 3. Ναι. Το νοσοκομείο της ΚΟ δεν έχει ούτε παιδίατρο, ούτε καρδιολόγο, δεν έχει τίποτα. Μπορούσαν από αυτούς τους γιατρούς, τους οποίους διώξανε, να είχαν καλύψει τις ανάγκες. Το ίδιο και στην Κάλυμνο. Να σας ευχηθώ. Κάνω έκκληση στον Υπουργό, όπως το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, ότι πρέπει να γίνει επαναπρόσληψη των γιατρών του πρώην ΙΚΑ ΕΟΠΗ. Σε όλη την Ελλάδα βέβαια. Ειδικά σε αυτά τα κριτικά μέρη, τα οποία είναι απέναντι από τις ακτές της Μικράς Ασίας και φυλάνε θερμοπύλες. Άμεση επαναπρόσληψη με ένα καθεστώς πλήρους, αλλά όχι αποκλειστικής απασχόλησης για ένα μεταβατικό στάδιο Α, μέχρι να λύσουμε το πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αποστολάτο. Δεν πρέπει να υπάρχει κάποιος δογματισμός, πρέπει να κοιτάξουμε βασικά την Ελλάδα. Δίκιο. Γι' αυτό κάνω έκκληση προς εσάς. Έχουμε στείλει έγγραφα και στο Υπουργείο και προς τον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο. Δεν έχει αύριο. Αυτό πρέπει να λυθεί σήμερα. Για να βοηθήσετε. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αποστολάτο. Να είστε καλά. Πρέπει να λυθεί, είναι το θέμα το οποίο πρέπει να λυθεί σήμερα. Τώρα στεδόμαστε δύο.